Σήμερα θα φτιάξουμε τσουρέκια πασχαλινά. Θα βάλω 500 γραμμάρια ζάχαρη, 200 γραμμάρια νερό. Μόλις πάρουν λίγο βράση θα τα χαμηλώσω στο πολύ χαμηλό και θα τα αφήσω να βράσει για 20 λεπτά. Θα προσθέσουμε και 2 κουταλιές της σούπας χυμό λεμόνι. Την έχω βράσει για 20 λεπτά σε χαμηλή θερμοκρασία. Τώρα θα τη σβήσω και θα την κατεβάσω από το μάτι. Θα τη βάλω σε ένα γυάλινο βαζάκι να κρυώσει. Την αφήνω να κρυώσει και δεν θα τη χρησιμοποιήσω όλη. Λοιπόν, βάζουμε τώρα 100 ml γάλα και θα βάλουμε και 20 γραμμάρια αλεύρι. Θα τα ανακατέψουμε να πήξει και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Αυτό θα το βάλουμε μέσα στο τσουρέκι για να γίνει πιο αφράτο. Ωραία, τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει. Την έχω βάλει μέσα σε ένα μπολάκι και τώρα θα την σκεπάσουμε με βράνι για να μην πιάσει κρούστα και θα την αφήσω να κρυώσει. Θα φτιάξουμε το προζύμι, θα ενεργοποιήσουμε τη μαγιά. Θα βάλουμε ένα φλιτζάνι χλιαρό νερό, θα βάλουμε 3 φακελάκια ξηρή μαγιά, μπορείτε να βάλετε και μαγιά νοπή, 3 κυβάκια θα βάλετε αν βάλετε νοπή, και θα βάλουμε και λίγες κουταλιές αλεύρι, θα βάλουμε 5 κουταλιές, 3, 4, 5 κουταλιές αλεύρι και θα βάλουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Θα το ανακατέψουμε και θα το αφήσουμε λίγο να ενεργοποιηθεί. Το αλεύρι που έχω βάλει εδώ, οι 5 κουταλιές, είναι έξτρα από το 1 κιλό που θα χρησιμοποιήσω στο βασικό ζυμάρι. Σκεπάζω με μεμβράνη και την αφήνω να ενεργοποιηθεί. Λοιπόν, τώρα στο μπολ του μίξερ θα βάλω 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκι. Το έχω κοσκινήσει το αλεύρι. Θα βάλω την ενεργοποιημένη μαγιά. Μπορείτε να το κάνετε και στο χέρι, αλλά εγώ έχω αν έχετε μίξερ βάλτε το στη πολυμηχανή. Αν δεν έχετε, γίνεται και στο χέρι. Θα βάλω ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα βάλουμε 100 γραμμάρια από το σιρόπι που φτιάξαμε. Το έχω αφήσει και έχει κρυώσει. Έχω βάλει 230 γραμμάρια ζάχαρη, 4 αυγά και το μείγμα που φτιάξαμε, αλεύρι με το γαλατάκι. Θα το βάλουμε και αυτό μέσα. Ένα φλιτζάνι γάλα χλιαρό. Θα τα βάλουμε στο μίξερ και τελευταία θα βάλουμε το βούτυρο που το έχουμε λιώσει σε χαμηλή θερμοκρασία και το αφήσαμε λίγο να έρθει να γίνει χλιαρό. Τώρα θα βάλουμε και ένα κουταλάκι
κακουλέ. 1-1,5 κουταλάκι θα βάλουμε, 1,5. Και θα βάλουμε και μαχλέπι. 1-2 κουταλάκια θα βάλουμε μαχλέπι. Έχει μείνει λίγο, θα το βάλω όλο. Δεν έχει και πολύ μέσα. 2 κουταλάκια γεμάτα ήταν. Μαστί χαχείου, λίγο. Και 3 βανίλιες. 1, 2. 3. Και 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θα τα βάλω τώρα στο μίξερ να τα κάνω ζυμαράκι. Και τώρα θα προσθέσω σιγά σιγά το βουτυράκι, το λιωμένο που είναι χλιαρό. Το βούτυρο είναι 170 γραμμάρια. Θέλει τουλάχιστον 10 λεπτά χτύπημα με το μίξερ. Το ζυμάρι το έχω ζυμώσει 10 λεπτά. Θα το κάνω και λίγο έτσι με το χέρι. Αν κολλάει το χέρι σας θα βάλετε λίγο βουτυράκι που έχει τελειώσει, για να μην κολλάει. Το κάνουμε λίγα διπλώματα έτσι. Και τώρα θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε περίπου 1,5 ώρα να φουσκώσει και θα το δούμε μετά. Θα το βάλω σε ένα ζεστό μέρος. Το υπόλοιπο σιροπάκι που έχει περισσέψει το έχω βάλει στο βαζάκι, θα το βάλω στο ψυγείο και θα το χρησιμοποιήσω αν ξανακάνω τσουρέκια ή ό,τι άλλο ζυμαράκι που χρειάζεται ζάχαρη, μπορούμε να το βάλουμε και γίνονται αφράτα. Μετά από 1,5 ώρα το ζυμαράκι φούσκωσε. Θα το ξεφουσκώσω. Το αφήσω τώρα, θα το σκεπάσω πάλι και θα το αφήσω να ξαναφουσκώσει άλλη μία φορά. Είμαστε στο δεύτερο φούσκωμα. Βάζω λίγο βουτυράκι κάτω. Κάθε ένα θα το χωρίσω σε 3. 2, 3. Θα το ζυγίσω πάλι. 2,50. Είναι από 240 γραμμάρια το κάθε ένα.
Τα έχω ανοίξει έτσι, τώρα θα τα αφήσω 5-10 λεπτάκια ακόμα να ξεκουραστούν και μετά θα τα κάνω κοτσίδες. Το έχω βάλει στο καψάκι, θα κάνουμε και την επόμενη. Θα τα σκεπάσω και θα τα αφήσω τώρα άλλη μισή ωρίτσα να φουσκώσουν ξανά και θα τα λείψω με αυγό και λίγο γάλα και θα τα ψήσω. Έτοιμα τα τσουρεκάκια, αφού πέρασε μισή ώρα φουσκώσανε λίγο ακόμα. Τώρα θα χτυπήσω ένα αυγουλάκι και θα βάλω και πολύ λίγο γαλατάκι μέσα. Μια κουταλίτσα περίπου. Απαλά το κάνουμε. Θα ρίξω και λίγο σουσαμάκι. Μπορείτε να βάλετε και αμυγδαλάκι, φιλέ, αλλά δεν είχα και θα βάλω σουσαμάκι. Τα έχω βάλει στην κάτω σχάρα. Δεν είναι στην πάνω, είναι στην κάτω. Καλή επιτυχία! Έτοιμα τα τσουρεκάκια μου, βγήκανε 4, 2 μεγάλα και 2 λίγο πιο μικρά. Γίνανε πάρα πολύ μαλακά. Κοιτάξτε πόσο μαλακά είναι. Τελικά τα έψασα στους 160 για 25 με 30 λεπτά. Είναι ακόμα ζεστά. Κοιτάξτε πόσο μαλακά είναι. Και πως χοβολάνε.